Τι θα σκεφτόσουν αν σου έλεγα ότι η ευγνωμοσύνη δεν είναι κάτι που κάνεις αφού αλλάξει η ζωή σου, αλλά αυτό που αλλάζει τη ζωή σου πριν φανεί οποιαδήποτε αλλαγή? Και αν το μόνο που καθυστερεί αυτό που περιμένεις είναι ότι δεν το έχεις ευχαριστήσει ακόμη? Γεια σου, είμαι ο κοσμικός αφηγητής και αυτό είναι το κανάλι μου, το Κοσμικό Φως. Βρες μια ήσυχη γωνιά, χαμήλωσε τα φώτα, φόρα ακουστικά και ακολούθησέ με σε ένα ταξίδι πέρα από τις λέξεις. Αν βρίσκεις ενδιαφέρουσες την φιλοσοφία, την ψυχολογία και την επιστήμη με μία μικρή δόση μυστικισμού, μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή. Σήμερα θα μιλήσουμε για την ευγνωμοσύνη όχι ως συναίσθημα, αλλά ως κατάσταση ύπαρξης, ως το σήμα που στέλνεις στο πεδίο πριν εμφανιστεί το αποτέλεσμα. Μείνε μέχρι το τέλος, γιατί θα δεις γιατί η ευγνωμοσύνη δεν έρχεται μετά το θαύμα, είναι αυτό που το ενεργοποιεί. Ας ξεκινήσουμε. Όταν ο άνθρωπος φτάνει στο όριο, υπάρχει ένα σχεδόν αυτόματο αντανακλαστικό. Ζητά, παρακαλά, υπόσχεται, προσεύχεται με την πλάτη στον τοίχο. Όλος ο εσωτερικός του κόσμος συστέλλεται γύρω από μία λέξη, ανάγκη. Θέλω, χρειάζομαι, δεν αντέχω άλλο. Και όσο πιο έντονη η ανάγκη, τόσο πιο δυνατά εκπέμπεται προς τα έξω, σαν να λέει η ύπαρξη, μου λείπει κάτι, σώσε με. Αλλά υπάρχει μια στιγμή, σπάνια, σχεδόν αόρατη, όπου κάτι αλλάζει, όχι έξω, μέσα. Είναι η στιγμή που κάποιος σταματά να περιμένει, όχι επειδή τα παράτησε, αλλά επειδή κάτι βαθύτερο χαλάρωσε. Εκεί, αντί για παράκληση, εμφανίζεται κάτι παράδοξο. Ένα ευχαριστώ, όχι για αυτό που έγινε, αλλά για αυτό που δεν έχει γίνει ακόμα. Και αυτό το ευχαριστώ δεν μοιάζει με ευγένεια. Δεν είναι λέξη, είναι στάση. Είναι η στιγμή που ο νους πάβει να εκπέμπει έλλειψη και αρχίζει να εκπέμπει πληρότητα. Που η εσωτερική φωνή δεν λέει πια πότε, αλλά είναι εντάξει. Όχι επειδή λύθηκε το πρόβλημα, αλλά επειδή λύθηκε η σύγκρουση μέσα. Εκεί αλλάζει το σήμα. Όχι με προσπάθεια, με εγκατάλειψη της ανάγκης να αποδειχθεί κάτι. Η ευγνωμοσύνη, όταν εμφανίζεται πριν από την απόδειξη, δεν είναι αισιόδοξη σκέψη, είναι δήλωση ταυτότητας. Είναι το «δεν είμαι πια αυτός που περιμένει». Είναι η σιωπηλή μετατόπιση από το «μου λείπει» στο «είμαι πλήρης». Και αυτό είναι που κανείς δεν μας είπε, ότι η πραγματική ευγνωμοσύνη δεν είναι αντίδραση στο αποτέλεσμα. Είναι η στιγμή που σταματάς να ζητάς άδεια από τη ζωή για να νιώσεις ασφαλής. Είναι η απόφαση, συνειδητή ή όχι, να σταθείς εσωτερικά σαν να έχει ήδη συμβεί αυτό που περιμένεις. Και αν το θαύμα δεν έρχεται για να ευχαριστήσεις, αλλά έρχεται μόνο όταν έχεις ήδη ευχαριστήσει, από πολύ νωρίς μάθαμε ένα συγκεκριμένο τρόπο να στεκόμαστε απέναντι στη ζωή. Πρώτα συμβαίνει κάτι καλό, μετά ανακουφιζόμαστε και μόνο τότε λέμε ευχαριστώ. Η ευγνωμοσύνη παρουσιάστηκε ως το τέλος της διαδρομής, σαν μια ευγενική χειρονομία αφού όλα πάνε καλά. Ποτέ ως αρχή, ποτέ ως εσωτερική στάση πριν από την απόδειξη. Μας εκπαίδευσαν στην αναμονή, στην ιδέα ότι η ζωή πρέπει πρώτα να μας πείσει για να χαλαρώσουμε, ότι η ασφάλεια έρχεται απ' έξω προς τα μέσα, ότι το συναίσθημα είναι συνέπεια των συνθηκών και όχι το αντίστροφο. Και κάπως έτσι, σχεδόν αθόρυβα, υιοθετήσαμε μία φράση που έγινε πρόγραμμα ζωής. Όταν το δω, θα το πιστέψω. Αυτή η φράση μοιάζει λογική, είναι όμως βαθιά παραλυτική, γιατί όσο περιμένεις να δεις, παραμένεις εσωτερικά στο ίδιο σημείο, σε μια κατάσταση επιτήρησης της πραγματικότητας, σε ένα συνεχές όχι ακόμα. Και αυτό το όχι ακόμα δεν είναι σκέψη, είναι ταυτότητα. Είναι ο ρόλος του ανθρώπου που περιμένει να του συμβεί κάτι για να αλλάξει. Κάθε φορά που η ευγνωμοσύνη μετατίθεται στο μέλλον, κάτι παγώνει στο παρόν. Οι μεταβάσεις δεν ολοκληρώνονται. Οι αλλαγές καθυστερούν. Όχι επειδή δεν είναι η ώρα, αλλά επειδή το εσωτερικό σήμα παραμένει το ίδιο,
Είμαι ακόμα αυτός που δεν έχει. Και η ζωή, με ακρίβεια σχεδόν χειρουργική, ανταποκρίνεται σε αυτό. Γιατί το σύμπαν δεν απαντά σε αιτήματα. Δεν λειτουργεί σαν κατάλογος επιθυμιών. Ανταποκρίνεται σε σταθερές καταστάσεις ύπαρξης, σε ρόλους που φοράμε ξανά και ξανά, όχι σε αυτό που θέλουμε να γίνουμε, αλλά σε αυτό που ήδη είμαστε συναισθηματικά. Αν βιώνεις τον εαυτό σου ως κάποιον που περιμένει, αυτός ο ρόλος θα συνεχίσει να αναπαράγεται. Και εδώ είναι η ανατροπή. Η ευγνωμοσύνη δεν είναι το βραβείο στο τέλος. Είναι το πέρασμα. Είναι η στιγμή που λες εσωτερικά: δεν χρειάζομαι άλλη απόδειξη για να αλλάξω στάση. Εκεί δεν ζητάς πια. Δηλώνεις. Δεν ελπίζεις. Ευθυγραμμίζεσαι. Αν η ευγνωμοσύνη σου εξαρτάται από το αποτέλεσμα, τι ακριβώς εκπέμπεις όσο περιμένεις? Υπάρχει μια παρεξήγηση βαθιά ριζωμένη στον τρόπο που αντιλαμβανόμαστε την αλλαγή. Πιστεύουμε ότι η ζωή κινείται όταν πιέζουμε αρκετά, όταν προσπαθούμε περισσότερο, όταν επαναλαμβάνουμε τις ίδιες σκέψεις με μεγαλύτερη ένταση. Σαν να χρειάζεται το σύμπαν πειθό, σαν να μην μας άκουσε την πρώτη φορά. Όμως η πραγματικότητα δεν ανταποκρίνεται στον θόρυβο. Ανταποκρίνεται στη συνοχή. Ο συντονισμός δεν έχει να κάνει με το πόσο πολύ θέλεις κάτι, αλλά με το από πού το θέλεις. Αν η επιθυμία γεννιέται από έλλειψη, εκπέμπει έλλειψη. Αν γεννιέται από πληρότητα, εκπέμπει πληρότητα. Και το πεδίο δεν κάνει κρίσεις, δεν αξιολογεί, δεν επιλέγει. Απλώς καθρεφτίζει με απόλυτη ακρίβεια την εσωτερική κατάσταση που διαρκεί. Η ευγνωμοσύνη, όταν βιώνεται πριν από το αποτέλεσμα, λειτουργεί σαν ρύθμιση συχνότητας. Είναι σαν να γυρίζεις το κουμπί ενός ραδιοφώνου και ξαφνικά ο θόρυβος εξαφανίζεται. Δεν έφερες το τραγούδι. Το βρήκες. Ήταν πάντα εκεί. Απλώς δεν ήσουν συντονισμένος. Όταν λες ευχαριστώ χωρίς να έχει αλλάξει τίποτα εξωτερικά, κάνεις κάτι ριζοσπαστικό. Δηλώνεις εσωτερικά ότι βρίσκεσαι ήδη στην κατάσταση ολοκλήρωσης, όχι γιατί αγνοείς την πραγματικότητα, αλλά γιατί αρνείσαι να ορίσεις τον εαυτό σου από αυτήν. Και εκεί ακριβώς αλλάζει το σήμα. Από αναμονή σε παρουσία. Από αίτημα σε ταύτιση. Δεν έλκεις αυτό που θέλεις. Παραλαμβάνεις εκεί που βρίσκεσαι. Η ευγνωμοσύνη είναι η διεύθυνση. Είναι το εδωμένο. Και η ζωή παραδίδει πάντα εκεί. Αν η διεύθυνση γράφει «θα το πιστέψω όταν το δω», η παράδοση καθυστερεί επαόριστον. Αν γράφει «είμαι ήδη σε ειρήνη με αυτό», τότε κάτι αρχίζει να μετακινείται. Όχι επειδή το ζήτησες σωστά, αλλά επειδή σταμάτησες να εκπέμπεις διάσπαση. Ο συντονισμός δεν απαιτεί προσπάθεια. Απαιτεί ειλικρίνεια. Να δεις από ποια κατάσταση ύπαρξης κινείσαι. Να αναγνωρίσεις τι εκπέμπεις όταν λες ότι περιμένεις. Και να τολμήσεις να σταθείς, έστω για λίγο, σαν κάποιος που δεν χρειάζεται πια απόδειξη για να νιώσει πλήρης. Γιατί όταν η εσωτερική σου κατάσταση σταθεροποιηθεί, η εξωτερική πραγματικότητα δεν έχει άλλη επιλογή από το να ευθυγραμμιστεί, όχι από καλοσύνη, από νόμο, από συντονισμό. Για χρόνια πιστεύαμε ότι η πραγματικότητα είναι κάτι σταθερό, αντικειμενικό εκεί έξω, ότι τα γεγονότα συμβαίνουν ανεξάρτητα από εμάς και εμείς απλώς τα ζούμε. Όμως η επιστήμη και ειδικά η κβαντική φυσική ήρθε να ταράξει αυτή τη βεβαιότητα. Στον μικρό κόσμο τα πράγματα δεν είναι μέχρι να παρατηρηθούν, υπάρχουν ως πιθανότητες και μόνο τη στιγμή της παρατήρησης παίρνουν μορφή. Αυτό σημαίνει κάτι βαθύ για την ανθρώπινη εμπειρία. Το αποτέλεσμα δεν προϋπάρχει παγιωμένο. Δεν είναι μια σκληρή γραμμή χρόνου που απλώς περιμένουμε να μας φτάσει. Είναι ένα φάσμα εκδοχών και ο παρατηρητής εσύ παίζει ρόλο. Όχι με τη σκέψη μόνο, αλλά με τη συναισθηματική του κατάσταση. Με το φίλτρο μέσα από το οποίο βλέπει. Η ευγνωμοσύνη λειτουργεί ακριβώς έτσι. Όχι σαν θετική σκέψη, αλλά σαν φακός παρατήρησης. Όταν παρατηρείς τη ζωή από έλλειψη, βλέπεις αποδείξεις έλλειψης. Όταν την παρατηρείς από φόβο, βλέπεις απειλές.
αλλά όταν την παρατηρείς από ευγνωμοσύνη, αρχίζεις να βλέπεις δυνατότητες, ροή, συγχρονισμούς. Όχι επειδή εμφανίστηκαν μαγικά, αλλά επειδή επέλεξες ποια εκδοχή της πραγματικότητας θα καταρρεύσει μπροστά σου. Η ευγνωμοσύνη δεν ωρεοποιεί τα γεγονότα. Δεν αρνείται τη δυσκολία. Αλλάζει το σημείο από το οποίο κοιτάς. Και όταν αλλάζει το σημείο παρατήρησης, αλλάζει και αυτό που σταθεροποιείται. Σαν να μετακινείσαι ελάχιστα, αλλά αρκετά, ώστε να δεις μια άλλη εικόνα να σχηματίζεται. Εδώ βρίσκεται η ουσία. Δεν χρειάζεται πρώτα να αλλάξει η ζωή για να νιώσεις καλύτερα. Όταν αλλάξεις τον τρόπο που παρατηρείς, η ζωή αναγκαστικά αρχίζει να αλλάζει. Γιατί δεν παρατηρείς πια από το «μου λείπει», αλλά από το «υπάρχει ήδη κάτι που λειτουργεί». Και αυτό το κάτι γίνεται το σημείο γύρω από το οποίο οργανώνεται το επόμενο. Όταν κοιτάς τη ζωή με ευγνωμοσύνη, δεν τη βλέπεις απλώς πιο φωτεινή. Τη σταθεροποιείς σε μια εκδοχή πιο ευθυγραμμισμένη μαζί σου. Τι θα άλλαζε αν δεν άλλαζες τη ζωή σου, αλλά τον τρόπο που την παρατηρείς? Μιλάμε συχνά για την ευγνωμοσύνη σαν να είναι μια ιδέα. Ένα σκέψου θετικά. Κάτι νοητικό. Όμως η ευγνωμοσύνη δεν ξεκινά από τη σκέψη. Ξεκινά από το σώμα. Και πιο συγκεκριμένα από τη σχέση ανάμεσα στον εγκέφαλο, την καρδιά και το νευρικό σύστημα. Όταν ζεις σε διαρκές άγχος, το σώμα σου βρίσκεται σε κατάσταση επιβίωσης. Το συμπαθητικό νευρικό σύστημα είναι ενεργό. Ο εγκέφαλος ψάχνει απειλές. Η καρδιά χτυπά ακανόνιστα. Το σώμα εκπέμπει σήμα φόβου. Και σε αυτή την κατάσταση δεν λαμβάνεις τη ζωή, την αντιμετωπίζεις. Δεν παρατηρείς πιθανότητες. Αντιδράς. Η καρδιακή συνοχή είναι το σημείο όπου αυτό αλλάζει. Όταν ο ρυθμός της καρδιάς γίνεται ομαλός και συγχρονισμένος, στέλνει σήμα ασφάλειας στον εγκέφαλο, όχι με λέξεις, με βιολογία. Το παρασυμπαθητικό νευρικό σύστημα ενεργοποιείται, το σώμα βγαίνει από τη μάχη και μόνο τότε ο εγκέφαλος σταματά να φιλτράρει τον κόσμο μέσα από τον φόβο. Η ευγνωμοσύνη είναι ένας από τους ταχύτερους τρόπους να συμβεί αυτό. Όχι επειδή σκέφτεσαι κάτι καλό, αλλά επειδή η καρδιά αλλάζει ρυθμό. Η αναπνοή βαθαίνει. Το σώμα χαλαρώνει. Και το σήμα που εκπέμπεται δεν είναι πια «κινδυνεύω», αλλά «είμαι εδώ και είμαι ασφαλής». Σε αυτή την κατάσταση η αντίληψη αλλάζει. Η προσοχή ανοίγει. Το νευρικό σύστημα δεν μπλοκάρει την πληροφορία. Ο εγκέφαλος δεν ψάχνει τι λείπει, αλλά τι λειτουργεί. Και αυτό είναι κρίσιμο. Δεν μπορείς να ευθυγραμμιστείς με κάτι νέο όσο το σώμα σου εκπέμπει φόβο. Το πεδίο δεν ακούει λόγια. Ανταποκρίνεται σε κατάσταση. Γι' αυτό η ευγνωμοσύνη δεν είναι συναίσθημα της στιγμής. Είναι νευρολογική κατάσταση λήψης. Είναι το σημείο όπου το σώμα σταματά να εκπέμπει άγχος και αρχίζει να επιτρέπει. Όχι επειδή όλα λύθηκαν, αλλά επειδή δεν πολεμάς πια τη ζωή και τότε κάτι αλλάζει σιωπηλά. Δεν κυνηγάς την πραγματικότητα, την αφήνεις να σε βρει. Αν το σώμα σου εκπέμπει άγχος, πώς περιμένεις το πεδίο να σταθεροποιηθεί? Εδώ βρίσκεται η αλήθεια που αποφεύγουμε να κοιτάξουμε, γιατί πολλοί λένε «δοκίμασα την ευγνωμοσύνη, αλλά δεν δούλεψε». Και συνήθως έχουν δίκιο, δεν δούλεψε. Όχι επειδή η ευγνωμοσύνη δεν λειτουργεί, αλλά επειδή αυτό που έκαναν δεν ήταν ευγνωμοσύνη, ήταν προσπάθεια ελέγχου μεταμφιεσμένη σε πνευματική πρακτική. Λίστες ευγνωμοσύνης γραμμένες μηχανικά, λέξεις σωστές, συναίσθημα απόν. Ευχαριστώ για αυτό, ευχαριστώ για εκείνο, ενώ μέσα υπάρχει θυμός, φόβος ή απόγνωση. Το σώμα σφίγγεται, ο νους βιάζεται και η καρδιά απλώς εκτελεί μία υποχρέωση. Αυτή δεν είναι ευγνωμοσύνη, είναι συμβόλαιο. Κάνω αυτό για να πάρω εκείνο. Το πρόβλημα δεν είναι η πρακτική, είναι το σημείο από το οποίο ξεκινά. Όταν ευχαριστείς για να αλλάξει η ζωή σου, στην πραγματικότητα δηλώνεις ότι τώρα δεν είναι αρκετή και αυτό είναι το μήνυμα που εκπέμπεται. Όχι οι λέξεις, η κατάσταση. Το πεδίο δεν ακούει τι λες,
ανταποκρίνεται σε αυτό που είσαι τη στιγμή που το λες. Γι' αυτό και η ψεύτικη ευγνωμοσύνη κουράζει. Δημιουργεί εσωτερική διάσπαση. Άλλο λέει το στόμα, άλλο βιώνει το σώμα. Και κάθε φορά που το κάνεις ενισχύεις την αίσθηση ότι προσπαθείς αλλά δεν πιάνει. Όχι γιατί δεν είσαι ικανός, αλλά γιατί προσπαθείς να χρησιμοποιήσεις μια κατάσταση ύπαρξης σαν τεχνική. Η αληθινή ευγνωμοσύνη δεν εφαρμόζεται, δεν ενεργοποιείται με οδηγίες, δεν χρειάζεται σωστή ώρα ή σωστό τετράδιο. Είναι ταυτότητα. Είναι ο τρόπος που στέκεσαι μέσα στη στιγμή, ακόμα και όταν δεν σου αρέσει. Είναι το «είμαι εδώ», χωρίς όρους, χωρίς παζάρι, χωρίς προσδοκία ανταπόδοσης. Και αυτό είναι το παράδοξο. Λειτουργεί μόνο όταν δεν τη χρειάζεσαι για να λειτουργήσει. Όταν δεν την κάνεις για να αλλάξεις κάτι, αλλά επειδή είσαι παρόν. Όταν δεν την παίζεις σωστά, αλλά την αισθάνεσαι αληθινά, έστω και ατελή. Εκεί σταματάει η προσπάθεια και αρχίζει η ευθυγράμμιση. Και αν το μόνο που λείπει δεν είναι τεχνική αλλά ειλικρίνεια, στην αρχή δεν είναι θεαματικό, δεν είναι θαύμα, είναι κάτι μικρό, μια σύμπτωση που θα μπορούσες εύκολα να αγνοήσεις. Μια συνάντηση την κατάλληλη στιγμή, μια πληροφορία που εμφανίζεται πριν τη ζητήσεις, τίποτα εντυπωσιακό εκτός αν είσαι σε θέση να το προσέξεις. Όταν η ευγνωμοσύνη δεν είναι πράξη αλλά στάση, ο εγκέφαλος αλλάζει τρόπο λειτουργίας. Σταματά να σαρώνει το περιβάλλον για απειλές και αρχίζει να αναγνωρίζει μοτίβα που πριν περνούσαν απαρατήρητα. Δεν δημιουργεί την ευκαιρία, τη βλέπει, και αυτή η αναγνώριση γεννά ένα νέο συναίσθημα, όχι ενθουσιασμό αλλά ήρεμη βεβαιότητα. Κάτι κινείται. Εδώ ξεκινά ο βρόχος. Μια μικρή ένδειξη συγχρονικότητας γεννά αυθεντική ευγνωμοσύνη. Όχι γιατί πήρες κάτι, αλλά γιατί νιώθεις ότι δεν είσαι αποκομμένος. Η ευγνωμοσύνη αυτή φέρνει συνοχή. Το σώμα χαλαρώνει, ο νους καθαρίζει. Και μέσα σε αυτή τη συνοχή οι επόμενες επιλογές γίνονται πιο ακριβείς, λιγότερο βιαστικές, πιο ευθυγραμμισμένες. Το αποτέλεσμα δεν έρχεται σαν ανταμοιβή, έρχεται σαν φυσική συνέχεια. Και όταν έρθει, ακόμα κι αν είναι μικρό, ενισχύει ξανά τη συνοχή. Ο εγκέφαλος αρχίζει να ψάχνει απόδειξη, όχι από ανάγκη, αλλά επειδή έχει μάθει πια ότι ο κόσμος ανταποκρίνεται. Και κάθε φορά που τη βρίσκει, ο βρόχος δυναμώνει. Αυτό είναι που ονομάζουμε τύχη, όχι κάτι εξωτερικό, αλλά έναν εσωτερικό συντονισμό που επιταχύνει τα πάντα. Οι τυχεροί άνθρωποι δεν πιέζουν τη ζωή να τους δώσει σημάδια. Είναι ήδη σε κατάσταση να τα αναγνωρίσουν. Και επειδή τα αναγνωρίζουν, ενεργούν διαφορετικά. Και επειδή ενεργούν διαφορετικά, τα αποτελέσματα πολλαπλασιάζονται. Δεν είναι μαγεία. Είναι δυναμική. Ένα σύστημα που τρέφεται από τον ίδιο του τον ρυθμό. Ευγνωμοσύνη που φέρνει συνοχή. Συνοχή που φέρνει αποτέλεσμα. Αποτέλεσμα που βαθαίνει την ευγνωμοσύνη. Κάποια στιγμή δεν χρειάζεσαι πια επιβεβαίωση. Το κέντρο βάρους έχει αλλάξει. Δεν κυνηγάς την ευθυγράμμιση. Ζεις μέσα της. Τι θα συνέβαινε αν η ευγνωμοσύνη σου γινόταν μόνιμο κέντρο βαρύτητας? Η έλλειψη σπάνια εμφανίζεται σαν πανικός. Δεν έρχεται πάντα με κραυγές ή απόγνωση. Τις περισσότερες φορές είναι ήσυχη, λεπτή. Κρύβεται πίσω από σωστές φράσεις. Δουλεύω πάνω μου. Περιμένω να ευθυγραμμιστώ. Δεν είναι ακόμα η στιγμή. Και έτσι περνά απαρατήρητη, όχι επειδή δεν υπάρχει, αλλά επειδή μοιάζει ώριμη. Όμως κάτω από αυτές τις λέξεις υπάρχει ένα κοινό υπόστρωμα. Κάτι λείπει ακόμα. Όχι φανερά, υποσυνείδητα. Μια αδιόρατη δόνηση αναμονής που λέει «Όταν συμβεί αυτό, τότε θα είμαι εντάξει». Και αυτή η δόνηση, όσο ήπια κι αν είναι, λειτουργεί σαν φρένο. Δεν μπλοκάρει με σύγκρουση, μπλοκάρει με καθυστέρηση. Η αναζήτηση γίνεται τρόπος ζωής. Δεν ψάχνεις κάτι συγκεκριμένο, ψάχνεις να φτάσεις σε ένα σημείο όπου δεν θα ψάχνεις πια.
Και όσο συνεχίζεται αυτή η κίνηση εκπέμπεται το ίδιο μήνυμα. Δεν είμαι ακόμα εκεί. Όχι με άγχος, με ευγένεια. Αλλά το πεδίο δεν διαβάζει τόνους, διαβάζει κατεύθυνση. Η ευγνωμοσύνη όταν είναι αληθινή βάζει τέλος σε αυτή την κίνηση. Όχι επειδή σου δίνει κάτι, αλλά επειδή ακυρώνει την ανάγκη να λείπει κάτι. Δεν διορθώνει την έλλειψη, την καθιστά άχρηστη. Δεν χρειάζεται πια να αποδείξεις ότι είσαι έτοιμος, εξελιγμένος ή ευθυγραμμισμένος. Είσαι παρόν. Και αυτό αλλάζει το σημείο εκπομπής. Εδώ συμβαίνει η πραγματική μετατόπιση. Όχι όταν αποκτάς κάτι νέο, αλλά όταν σταματάς να κινείσαι προς αυτό. Η πληρότητα δεν είναι αποτέλεσμα. Είναι στάση. Και όταν εγκαθίσταται, η ζωή αρχίζει να ανταποκρίνεται χωρίς να σε ρωτήσει αν δούλεψες αρκετά. Γιατί το σύμπαν δεν ανταμείβει την προσπάθεια. Ανταποκρίνεται στην κατάσταση. Και τότε καταλαβαίνεις. Δεν περίμενες κάτι να έρθει. Περίμενες να σταματήσεις να περιμένεις. Μπορείς να νιώσεις πλήρης πριν το επιβεβαιώσει η ζωή. Αν κοιτάξεις τη ζωή γραμμικά, όλα μοιάζουν να εξελίσσονται με σειρά. Πρώτα το τώρα, μετά το αύριο, ύστερα κάποτε το αποτέλεσμα. Όμως σε ένα πιο βαθύ επίπεδο δεν κινείσαι μέσα στον χρόνο όπως νομίζεις. Κινείσαι ανάμεσα σε εκδοχές. Παράλληλες πιθανότητες του ίδιου σου του εαυτού που υπάρχουν ήδη, όχι ως ιδέες, αλλά ως δυναμικές πραγματικότητες. Κάθε εκδοχή σου ζει σε διαφορετική συχνότητα. Υπάρχει ο εαυτός που περιμένει, που αμφιβάλλει, που νιώθει ότι κάτι λείπει και υπάρχει και ο εαυτός που έχει ήδη σταματήσει να ρωτά πότε. Δεν είναι μελλοντικός, είναι παρόν, απλώς σε άλλη εσωτερική θέση. Δεν δημιουργείς αυτή την εκδοχή, δεν τη χτίζεις βήμα-βήμα, μετακινείσαι προς αυτήν όταν αλλάζει το σημείο από το οποίο αντιλαμβάνεσαι. Γι' αυτό και το μέλλον δεν έρχεται, δεν πλησιάζει. Σε συναντά μόνο όταν αρχίζεις να του μοιάζεις. Όταν η εσωτερική σου κατάσταση ευθυγραμμιστεί με την εκδοχή που ήδη ζει αυτό που ζητάς. Και το κλειδί αυτής της μετακίνησης δεν είναι η προσπάθεια, είναι η ταυτότητα. Η ευγνωμοσύνη λειτουργεί εδώ σαν επιλογέας. Όχι επειδή ανεβάζει δόνηση, αλλά επειδή σε τοποθετεί ψυχολογικά και σωματικά σε μια κατάσταση πληρότητας. Και η πληρότητα είναι το σημείο στο οποίο ζουν οι εκδοχές που δεν περιμένουν. Όταν ευχαριστείς πριν υπάρξει απόδειξη, δηλώνεις ότι ανήκεις ήδη εκεί. Όχι με φαντασία, με στάση. Δεν χρειάζεται να ξέρεις πώς θα συμβεί. Ο εαυτός που το ζει ήδη δεν το ήξερε κι εκείνος, απλώς δεν εξέπεμπε αναμονή. Και αυτή η λεπτή διαφορά είναι που αλλάζει τη χρονογραμμή. Όχι το τι θέλεις, αλλά το ποιος είσαι τη στιγμή που το θέλεις. Έτσι η ζωή πάβει να είναι κάτι που κυνηγάς. Γίνεται κάτι που συναντάς. Όχι γιατί το άξιζες περισσότερο, αλλά γιατί άρχισες να τις μοιάζεις. Ποια εκδοχή σου εκπέμπεις αυτή τη στιγμή? Κάποια στιγμή η ευγνωμοσύνη πάβει να είναι εργαλείο. Δεν τη θυμάσαι, δεν τη κάνεις, δεν την ενεργοποιείς όταν χρειάζεσαι κάτι. Γίνεται το σημείο επιστροφής σου, ο τρόπος που κατοικείς τη ζωή, ανεξάρτητα από το τι συμβαίνει στην επιφάνεια. Δεν σημαίνει χαρά κάθε μέρα, δεν σημαίνει ότι όλα λύνονται, σημαίνει συνοχή, ακόμα και μέσα στο σκοτάδι, ακόμα και όταν πονάς, όταν δεν καταλαβαίνεις, όταν κάτι τελειώνει χωρίς εξηγήσεις. Η ευγνωμοσύνη εδώ δεν λέει όλα είναι καλά, λέει είμαι εδώ και αυτό αρκεί για να μην διαλυθείς. Όταν η ευγνωμοσύνη γίνεται σπίτι, σταματάς να αποδεικνύεις. Δεν χρειάζεται πια να πείσεις το σύμπαν, τους άλλους ή τον εαυτό σου ότι αξίζεις. Δεν ζεις με το βλέμμα μπροστά, περιμένοντας να έρθει κάτι για να ησυχάσεις. Η ησυχία προηγείται. Και από αυτήν τη σιωπηλή βάση, οι κινήσεις σου αλλάζουν φυσικά. Όχι από φόβο, από καθαρότητα. Αυτό είναι που σε κάνει ικανό να κρατήσεις ό,τι έρθει. Γιατί δεν ζητάς για να γεμίσεις κενό. Δεν κρατιέσαι από αποτελέσματα για να νιώσεις ολόκληρος.
Η ευγνωμοσύνη δεν σε ανεβάζει, σε σταθεροποιεί. Και η σταθερότητα είναι αυτό που επιτρέπει στη ζωή να εμπιστευτεί. Γι' αυτό η ευγνωμοσύνη δεν είναι το κλειδί για να πάρεις αυτό που θέλεις. Είναι το σημάδι ότι έχεις ήδη γίνει αυτός που μπορεί να το κρατήσει. Και τότε κάτι παράδοξο συμβαίνει. Ο χρόνος πάβει να πιέζει. Τα γεγονότα πάβουν να αντιστέκονται. Όχι επειδή σταμάτησαν να υπάρχουν δυσκολίες, αλλά επειδή εσύ έπαψες να τις πολεμάς για να φτάσεις κάπου αλλού. Όταν σταματάς να περιμένεις, ο χρόνος σταματά να αντιστέκεται. Αν δεν περιμένεις πια να έρθει κάτι για να ξεκινήσεις, γράψε στα σχόλια «Δεν περιμένω πια». Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.